Ένα παιχνίδι, μια κατηγορία επί της ουσίας για το Διαβολίτσι. Πήγε η ψυχή σας σίγουρα στην Κούλουρη, έτσι. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στη Θουρία, στον Πανθουριακό, στον συνάδελφό μου τον Γιώργο τον Αργυρόπουλο, γιατί πραγματικά αυτό που είδα μου άρεσε. Δηλαδή μια ομάδα να παλεύει στο μάτς, του δίνω συγχαρητήρια και δίνω συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Θεωρώ όμως ότι εμείς το θέλαμε και η εμπειρία μου έχει δείξει ότι όποιος το θέλει, αυτά τα παιχνίδια όποιος τα θέλει τα παίρνει. Αγωνιστικά θα έλεγα ότι φάγαμε ένα γκολ ή στα 2 πρώτα λεπτά και του πρώτου και του δεύτερου ημιχρόνου. Από εκεί και πέρα ξέρετε και λυπάμαι, πιστέψτε, αυτά τα παιδιά, τα δικά μου παιδιά, τα παιδιά του ΑΟΔ, διότι από τη στιγμή που ήρθα στην ομάδα παίζουν με την σκανδάλη στον Κρόταφο. Είναι σοβαρό αυτό, αυτό δεν γίνεται ποδόσφαιρο. Θεωρώ ότι δεν αντικατοπτρίζει ούτε το ταλέντο ούτε την ποιότητα αυτών των παιδιών. Τέλος πάντων, αυτό που θα ήθελα να πω είναι άλλη μια φορά συγχαρητήρια στη Θουρία, γιατί το έπαιξε το μάτς. Μιλάω για τις Κασάνδρες. Πιστεύω όμως ότι στο δεύτερο ημίχρονο 70 με 90 ήμασταν καταιγιστικοί. Χάσαμε πάρα πολλές ευκαιρίες. Θα έλεγα ότι δείξαμε ένα υπέρμετρο πάθος ή βγάλαν τα παιδιά αυτό που πραγματικά έπρεπε να βγάλουν, γιατί ήξεραν ότι χανόμαστε, φεύγει γη κάτω από τα πόδια μας. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια, έχω μείνει πολύ ευχαριστημένος από τα παιδιά. Τους δίνω πολλά συγχαρητήρια. Τώρα, όσον αφορά αν ήταν ποιοτικό το μάτσι ή όχι, εντάξει, θα έλεγα ότι ξέρετε ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Δεν παίχτηκε και το καλύτερο ποδόσφαιρο, αλλά κερδίσαμε. Και ελπίζουμε. Έχουμε άλλο ένα τελικό. Και βέβαια είναι στα πόδια σας πλέον, διότι άμα το παιχνίδι με το Φαρέ καταφέρετε και το πάρετε, τότε δεν σας ενδιαφέρει τι κάνουν οι άλλες ομάδες. Κοιτάξτε να δείτε, το Φαρέ είναι μια πολύ αξιόλογη ομάδα. Θεωρώ ότι πρέπει να υπερβάλλουμε πάλι όπως σήμερα για να κερδίσουμε. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Πιστεύω ότι όλη την εβδομάδα θα έχουμε τώρα μια ηρεμία να ετοιμαστούμε και νομίζω ότι αξίζει αυτή η ομάδα να μείνει κατηγορία. Πιστέψτε με, οι συνθήκες που δουλεύω είναι, θα έλεγα, αγγίζουν το τέλειο, μια γηπεδάρα, μια διοίκηση η οποία θα έλεγα πραγματικά δεν με έχει ενοχλήσει μέχρι σήμερα και ξέρετε είναι πολύ σημαντικά για έναν προπονητή ή για τους ποδοσφαιριστές να υπάρχουν τέτοιες συνθήκες και τέτοιες διοικήσεις. Μέχρι το 85 δεν ήταν υπέρ σας η όλη κατάσταση. Θέλω να πω, στο τέλος του παιχνιδιού με το 2-1 υπέρ σας, με το 3-2 υπέρ σας και τους 3 βαθμούς, είδαμε τους φιλάθλους να πανηγυρίζουν, να φωνάζουν Αντώνη Μαυρέα, προπονηταρά κτλ. Να δίνουμε και ένα μήνυμα. Αν πιστεύετε είχε παραμείνει, γιατί σε 2 λεπτά στο 85 στο 87 έγινε όλο αυτό. Δεν είχε γίνει η ανατροπή. Τότε θα ήταν κακός προπονητής ο Αντώνης Μαυρέας. Εγώ ξαναλέω πάλι ότι βρήκα μια κατάσταση η οποία μπορώ να πω ότι ο Σωτήρης ο Δημάκης είχε κάνει πολύ καλή δουλειά. Ξέρετε όμως, πολλές φορές μας βγαίνει, πολλές όχι. Το ξαναλέω άλλη μια φορά. Βρήκα καλούς ποδοσφαιριστές. Το ζητούμενο είναι ότι ξέρετε, μια αλλαγή αλλάζει κάποια πράγματα. Λοιπόν, εμείς θα έλεγα ότι μεθοδικά και σιγά σιγά βάλαμε κάποια άλλα πράγματα, άλλης φιλοσοφίας θα έλεγα, χωρίς αυτό να λέει ότι ο άνθρωπος δεν έκανε καλά τη δουλειά του. Τι θέλω να πω. Η εμπειρία μου λοιπόν λέει ότι όταν χάνεις είναι κακός ο προπονητής, όταν κερδίζεις είναι καλός. Η εμπειρία λέει λοιπόν ότι το μάτς τελειώνει όταν σφυρίξει ο διαιτητής. Λοιπόν, άρα για μας δεν είχε τελειώσει τίποτα ούτε στο 85, ούτε στο 87, ούτε στο 91. Τελείωσε μόλις σφύριξε ο διαιτητής. Λοιπόν, σφύριξε ο διαιτητής, εμείς έχουμε το 2-3, μένει ένας τελικός ακόμα, χρειάζεται πολύ μεγάλη προσπάθεια, θα έλεγα, παίζουμε με αξιόλογη ομάδα, το ξαναλέω πάλι και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Μαύρη Θύελλα, η οποία θα παίζει στο τοπικό και με τη Βούλα την προσεχή χρονιά, καθώς έχασε 7-0 από τη Σπάρτη. Μάλιστα. Τρέπομαι. Τι άλλο να πω. Ξέρετε ότι 84-86 περίπου έπαιξα 2 χρόνια στην Καλαμάτα, μετά έφυγα για τον ΠΑΟΚ. Δεν υπήρχε αυτό. Πολύ ψυχή. Αυτοί που ερχόντουσαν από την Τζακώνα χάνανε. Και πιστέψτε με, μιλάμε παιδιά από διάφορα χωριά εδώ της Μεσσηνίας. Μια ομάδα που πραγματικά το έλεγε η Περδικούλα, έτσι λέμε εμείς στην Καλαμάτα. Η καρδιά τους κοινώς. Η καρδιά τους ακριβώς. Λοιπόν, αυτά είναι έσχη. Ντρέπομαι πραγματικά για τη Μαύρη Θύελλα και πιστεύω ότι ό,τι και να πεις τώρα μάλλον είναι λίγο. Τέλος πάντων. Ποιο πρέπει να είναι το αύριο, πιστεύει ο Τόνης ο Μαυρέας για αυτήν την ομάδα, να βρει την υγεία της σιγά σιγά. Το αύριο είναι να φύγει λογικά η διοίκηση. Πλέον δεν μπορεί να προσφέρει τίποτα άλλο. Και πιστεύω ότι η Μεσσηνία έχει πολύ καλά παιδιά. Σιγά σιγά λοιπόν
Με πολύ, ξέρουμε μεγάλη, και τι εστί Καλαμάτα. Έτσι. ναι, με πολύ μεγάλη μεθόδευση. Έχουμε καλούς προπονητές, έχουμε πολύ καλά παιδιά, έχουμε υποδομές καλές. Σιγά σιγά να ξεκινήσει πάλι και να γίνει πάλι πολύ μεγάλη. Είναι μεγάλη η μαύρη θύελλα, δεν το γνωρίζουν μερικοί. Δεν ξέρουν ποια είναι η φανέλα αυτή που φορούσαν. Λοιπόν, και όχι μόνο, προσέξτε οι ποδοσφαιριστές, αλλά και οι προπονητές μαζί. Μπορεί να λέω λίγα, αλλά λέω και πολλά. Λοιπόν, δεν μπορεί να παίρνουμε ένα προπονητή γιατί είναι ευθυνός. Παίρνουμε ένα προπονητή γιατί έχει αξία και μια προσωπικότητα που αρμόζει στην ιστορία αυτής της ομάδας.